Το φθινόπωρο στην Αθήνα είναι σύντομο. Μέχρι το τέλος Οκτωβρίου, κρύοι άνεμοι από τον Σαρονικό κόλπο τρέχουν ανάμεσα στα ψηλά κτίρια του κέντρου, καλύπτοντας ολόκληρη την πόλη με γκρίζα σύννεφα. Η Ελένη Κωστοπούλου εργαζόταν σκληρά σε αυτή την πόλη ως διευθύντρια μάρκετινγκ. Ζούσε αυτή τη ρουτίνα για πάνω από έναν χρόνο τώρα, φεύγοντας από το σπίτι στις 7 το πρωί και επιστρέφοντας στις 8 το βράδυ. «Μαμά, τι ώρα θα γυρίσεις σε σπίτι σήμερα?» ρώτησε η 6χρονη Άννα, ανακατεύοντας τα δημητριακά του πρωινού της με ένα κουτάλι. Τα χρυσά μαλλιά της κόρης της ήταν ανακατεμένα από τον ύπνο, αλλά τα μεγάλα γαλάζια μάτια της ήταν πάντα γεμάτα περιέργεια. Έμοιαζαν ακριβώς με τα μάτια του Νίκου, όπως πάντα. «Αλλά επειδή σήμερα είναι Παρασκευή, λέω να νοικιάσω καμιά ταινία γυρνώντας σπίτι», απάντησε η Ελένη, χαϊδεύοντας απαλά τα μαλλιά της κόρης της. Ο γάμος της με τον Νίκο δεν ήταν ποτέ εύκολος. Ο Νίκος ήταν ένας φιλόδοξος μηχανικός που άλλαζε συνεχώς δουλειές, ψάχνοντας για καλύτερες συνθήκες. Έπειτα, πριν από ένα χρόνο, άρπαξε τελικά την ευκαιρία για μια απόσπαση στο εξωτερικό. Η τοποθεσία ήταν η Κύπρος. Η διάρκεια του συμβολαίου ήταν 3 χρόνια. Ο μπαμπάς μπορεί να πάρει τηλέφωνο στο Skype, γι' αυτό φρόντισε να είσαι έτοιμη για ύπνο μέχρι τις 9. Ο Νίκος επέστρεφε στην Ελλάδα μόνο μία φορά τον μήνα. Εκτός από αυτό, οι βιντεοκλήσεις, υπολογίζοντας τις διαφορές ώρας, ήταν η μόνη του επαφή με την οικογένειά του. Τους πρώτους μήνες, η Άννα ανυπομονούσε να ξαναδεί τον πατέρα της, αλλά τελευταία σπάνια ρωτούσε: πότε θα γυρίσει ο μπαμπάς? Με τον δικό της τρόπο, πιθανότατα αποδεχόταν την πραγματικότητα. Το διαμέρισμα όπου ζούσε η Ελένη ήταν σε μια πολυκατοικία 15ετίας, σε μια κατοικημένη περιοχή στα προάστια της Αθήνας. Από το γωνιακό της διαμέρισμα στον 5ο όροφο μπορούσε να δει ένα μέρος του Σαρονικού κόλπου, όπου το ηλιοβασίλεμα αντανακλούσε πανέμορφα. Το ενοίκιο δεν ήταν καθόλου φθηνό, αλλά ήταν κοντά στο σχολείο της Άννας και είχε καλή πρόσβαση στη δουλειά της. Το πιο σημαντικό, αυτή η πολυκατοικία είχε καλούς γείτονες. Η Μαρία Δημητρίου ήταν μια ευγενική γυναίκα που ζούσε μόνη της σε ένα διαμέρισμα του 4ου ορόφου. Δούλευε με μερική απασχόληση σε μια τοπική καφετέρια και συχνά είχε ελεύθερο χρόνο. Είχαν έρθει κοντά από τότε που η Ελένη μετακόμισε πριν από έναν χρόνο και η Μαρία πάντα βοηθούσε όταν η Ελένη είχε κάποιο πρόβλημα. «Ο γιος μου, ο Πέτρος, είναι φοιτητής και μένει μόνος του στην εστία. Έτσι, το σπίτι είναι ήσυχο», έλεγε συχνά η Μαρία. Ήταν ανήπαντρη και φαινόταν περήφανη που μεγάλωσε τον Πέτρο ως μόνη μητέρα. Η παρουσία της Μαρίας ήταν επίσης πηγή συναισθηματικής υποστήριξης για την Ελένη. Ως γυναίκα, το να έχει κάποια που καταλάβαινε τις δυσκολίες της ανατροφής ενός παιδιού ήταν απερίγραπτα καθησυχαστικό. Η Άννα επίσης λάτρευε τη Μαρία, αποκαλώντας την Θεία Μαρία, και μερικές φορές απολάμβαναν να φτιάχνουν μαζί γλυκά. «Ελένη, δουλεύεις πραγματικά τόσο σκληρά», έλεγε πάντα η Μαρία, ενθαρρύνοντας την Ελένη. «Κι εγώ μόνη μου μεγάλωσα τον Πέτρο, οπότε καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι για σένα. Αν συμβεί οτιδήποτε, σε παρακαλώ, βασίσου πάνω μου οποιαδήποτε στιγμή». Πράγματι, η Μαρία είχε βοηθήσει την Ελένη πολλές φορές όταν η Άννα κρύωνε και έπρεπε να μείνει σπίτι από το σχολείο. Όταν η Ελένη αργούσε λόγω υπεροριών, όταν προέκυπταν ξαφνικά επαγγελματικά ταξίδια, η Μαρία πάντα έλεγε με ένα χαμόγελο: «Δεν πειράζει, άφησε το πάνω μου». Οι σχέσεις της με τους άλλους ενίκους της πολυκατοικίας ήταν τυπικές. Υπήρχαν οι συνηθισμένοι χαιρετισμοί, αλλά σπάνια έκαναν βαθιές συζητήσεις. Όλοι ήταν απασχολημένοι με τις ζωές τους και λίγοι άνθρωποι προσπαθούσαν ενεργά να ανακατευτούν. Γι' αυτό η παρουσία της Μαρίας ήταν ξεχωριστή. Η Άννα καταλάβαινε ότι η μητέρα της ήταν απασχολημένη. Ήταν ώριμη για την ηλικία των 6 ετών της και μερικές φορές η Ελένη ένιωθε λύπη για την κόρη της. Αν μπορούσε, θα ήθελε να περνάει περισσότερο χρόνο μαζί της, να παίζουν στο πάρκο, να διαβάζουν παραμύθια, να φτιάχνουν μπισκότα. Ήθελε να κάνει περισσότερα από τα πράγματα που κάνουν οι συνηθισμένες μητέρες. «Η μαμά δουλεύει σκληρά, οπότε και η Άννα θα δουλέψει σκληρά», έλεγε συχνά η κόρη της, ενθαρρύνοντας την Ελένη. Αυτά τα λόγια μερικές φορές της έσφιγγαν το στήθος. Υπήρχε οικονομική υποστήριξη από τον Νίκο, αλλά το κόστος ζωής στην Αθήνα δεν ήταν ποτέ φθηνό. Το εισόδημα της Ελένης ως διευθύντρια μάρκετινγκ ήταν σταθερό, αλλά δεν της περίσσευαν πολλά. Παρόλα αυτά, δεν ήθελε η Άννα να νιώθει ότι της λείπει κάτι. Φρόντιζε να την στέλνει σε μαθήματα μπαλέτου, να την τίνει με ωραία ρούχα και να της δίνει νόστιμα γεύματα. Το βράδυ, αφού η Άννα αποκοιμιόταν, η Ελένη μερικές φορές σκεφτόταν πίνοντας μόνη της κρασί. Πόσο καιρό θα συνεχιζόταν αυτή η ζωή? Πότε θα γύριζε ο Νίκος σπίτι? Ήταν καλή μητέρα. Αναπάντητα ερωτήματα στριφογύριζαν στο μυαλό της. Κι όμως, όταν ερχόταν το πρωί, μια νέα μέρα ξεκινούσε. Βλέποντας το χαμόγελο της Άννας, όλες οι ανησυχίες της διαλύονταν σαν ομίχλη. Για να προστατεύσει αυτή τη μικρή οικογένεια, η Ελένη θα συνέχιζε να παλεύει. Σήμερα, Τρίτη απόγευμα, η Ελένη έλεγχε την πρόταση για την καμπάνια του επόμενου μήνα στο γραφείο της. Από τον χώρο εργασίας της, στον 23ο όροφο ενός ψηλού κτηρίου της Αθήνας, μπορούσε να δει πανοραμικά το πανέμορφο τοπίο της παραλίας. Ωστόσο, δεν είχε την πολυτέλεια να μαγευτεί από αυτή τη θέα. Οι απαιτήσεις του πελάτη ήταν αυστηρές και η προθεσμία πλησίαζε.
Το τηλέφωνο χτύπησε. Η οθόνη έδειχνε το όνομα του προϊσταμένου της, Κώστα Βασιλείου. «Ελένη, μπορείς να έρθεις στο γραφείο μου αμέσως». Υπήρχε μία αίσθηση επίγοντος στη φωνή του Κώστα. Η Ελένη άφησε στην άκρη την πρότασή της και κατευθύνθηκε στο γραφείο του προϊσταμένου της με την κούπα του καφέ της στο χέρι. «Κάθισε, σε παρακαλώ. Λυπάμαι για την ξαφνική ειδοποίηση, αλλά θέλω να πας σε ένα επαγγελματικό ταξίδι στη Θεσσαλονίκη για 2 ημέρες, ξεκινώντας από αύριο», είπε ο Κώστας, βγάζοντας τα γυαλιά του και πιέζοντας τους κροτάφους του. «Ένας νέος πελάτης στη Βόρεια Ελλάδα θέλει να συναντηθούμε και να μιλήσουμε από κοντά. Αυτό το έργο είναι εξαιρετικά σημαντικό για την εταιρεία και χρειαζόμαστε την εμπειρία σου». Η καρδιά της Ελένης άρχισε να χτυπά γρήγορα, ξεκινώντας από αύριο. «Σωστά. Έκλεισα την πιο πρωινή πτήση αύριο το πρωί. Θα μείνεις μία νύχτα εκεί και μπορείς να επιστρέψεις την Πέμπτη το βράδυ». Ο Κώστας φαινόταν απολογητικός. «Ξέρω ότι αυτό σου δημιουργεί προβλήματα με την κατάσταση στο σπίτι, αλλά αν πετύχουμε με αυτό το έργο, θα είναι ένα μεγάλο συν και για την καριέρα σου». Η Ελένη έκανε γρήγορα τους υπολογισμούς στο μυαλό της. Αύριο ήταν Τετάρτη και η Άννα είχε σχολείο. Θα έπρεπε να επικοινωνήσει με τη Σοφία, τη συνηθισμένη της babysitter. Θα χρειαζόταν να προσέχει την Άννα μέχρι αργά το βράδυ και να τη φροντίζει μέχρι το απόγευμα της Πέμπτης. «Καταλαβαίνω. Θα πάω». Αφού έφυγε από το γραφείο, η Ελένη τηλεφώνησε αμέσως στη Σοφία. Ήταν μια αξιόπιστη babysitter που ζούσε στη γειτονιά. Η Άννα τη συμπαθούσε επίσης και η Ελένη μπορούσε πάντα να της εμπιστευτεί την κόρη της με ήσυχο το μυαλό. Ωστόσο, η φωνή της Σοφίας στο τηλέφωνο ήταν αδύναμη. «Ελένη, λυπάμαι πραγματικά. Έχω ένα κρύωμα από χθες και ο πυρετός μου δεν πέφτει. Ο γιατρός μου είπε να ξεκουραστώ για λίγο. Δεν μπορώ να αναλάβω αυτή τη φορά γιατί μπορεί να το κολλήσω στην Άννα». Η καρδιά της Ελένης βυθίστηκε. Δεν μπορούσε να σκεφτεί καμία άλλη babysitter που θα μπορούσε να εμπιστευτεί εκτός από τη Σοφία. Ακόμα κι αν έψαχνε για άλλες υπηρεσίες, ήταν πολύ ξαφνικό. Δεν μπορούσε να αφήσει την Άννα μόνη της στο σπίτι. «Δεν πειράζει, Σοφία, περαστικά σου». Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, η Ελένη σκέφτηκε άλλες επιλογές. Οι γονείς του Νίκου ζούσαν στην Κρήτη και δεν ήταν ρεαλιστικό να τους ζητήσει να έρθουν ξαφνικά. Η δική της μητέρα είχε πεθάνει 3 χρόνια πριν και είχε λίγους συγγενείς για να βασιστεί. Όλες οι φίλες της δούλευαν επίσης και θα ήταν δύσκολο να τους ζητήσει να προσέξουν ξαφνικά ένα παιδί για 2 ημέρες. Στον δρόμο για το σπίτι, η Ελένη θυμήθηκε τη Μαρία. Η πάντα ευγενική γειτόνισά της ίσως μπορούσε να βοηθήσει, αλλά το να ζητήσει από κάποιον να προσέχει ένα παιδί για 2 ημέρες θα ήταν πολύ μεγάλο βάρος. Όταν έφτασε στην πολυκατοικία, η Μαρία βρισκόταν τυχαία μπροστά στα γραμματοκιβώτια στο ισόγειο. Φορούσε τη στολή της καφετέριας και φαινόταν να γυρίζει από τη δουλειά. «Γεια σου, Ελένη, καλή ξεκούραση», τη χαιρέτησε η Μαρία με ένα ζεστό χαμόγελο. «Γεια σου, Μαρία, καλή ξεκούραση. Αν έχεις χρόνο, θα ήθελα να σου μιλήσω για κάτι». Η Μαρία συμφώνησε πρόθυμα και οι δυο τους κατευθύνθηκαν στο δωμάτιό της στον 4ο όροφο. Το δωμάτιο της Μαρίας ήταν γεμάτο με ζεστή διακόσμηση, με χειροποίητα μαξιλάρια και παπλώματα τοποθετημένα παντού. Φωτογραφίες του γιού της, του Πέτρου, ήταν αναρτημένες στους τοίχους και στη φωτογραφία της αποφοίτησης η Μαρία φαινόταν περήφανη. «Να φτιάξω λίγο καφέ». «Όχι, σε παρακαλώ, μην μπεις στον κόπο». «Στην πραγματικότητα ήρθα να ζητήσω μια χάρη», άρχισε απολογητικά η Ελένη. «Προέκυψε ένα ξαφνικό επαγγελματικό ταξίδι και θα λείπω από το σπίτι από αύριο μέχρι την Πέμπτη το βράδυ. Η συνηθισμένη μου babysitter δεν μπορεί να έρθει επειδή έχει κρυώσει και έχω πρόβλημα με την Άννα». Η Μαρία άκουγε με ειλικρινές ενδιαφέρον. «Αυτό είναι δύσκολο. Η Άννα έχει σχολείο, έτσι δεν είναι?» «Ναι, θα πάει κανονικά στο σχολείο το πρωί, αλλά θα γυρίσω αργά το βράδυ. Αυτό είναι πραγματικά ένα παράλογο αίτημα, αλλά αν ο χρόνος σου το επιτρέπει». Πριν η Ελένη προλάβει να τελειώσει, η Μαρία σήκωσε το χέρι της για να τη σταματήσει. «Φυσικά, θα την προσέξω εγώ». Η απάντηση της Μαρίας ήταν άμεση. «Η Άννα είναι καλό παιδί και μου αρέσει να περνάω χρόνο μαζί της. Μην ανησυχείς». «Αλήθεια. Αλλά θα πρέπει να μείνει το βράδυ και θα ήταν υπερβολικός κόπος για σένα». «Δεν είναι καθόλου κόπος. Η μερική μου απασχόληση τελειώνει το απόγευμα και έχω χρόνο. Θα φροντίσω την Άννα εδώ και θα αναλάβω την παραλαβή και την παράδοση στο σχολείο. Θα φάμε και βραδινό μαζί». Η έκφραση της Μαρίας φαινόταν πραγματικά ευγενική. «Και εσύ δουλεύεις σκληρά, οπότε αν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για να βοηθήσω, θα το έκανα με χαρά». Η καρδιά της Ελένης γέμισε ευγνωμοσύνη. «Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Μεταξύ γειτόνων, βοηθάμε ο ένας τον άλλον όταν έχουμε πρόβλημα. Μπορεί και εγώ να χρειαστώ τη βοήθειά σου κάποια μέρα». Εκείνο το βράδυ, η Ελένη εξήγησε το επαγγελματικό ταξίδι στην Άννα. «Μαμά, θα πας στη Θεσσαλονίκη για δουλειά. Θα πάρεις αεροπλάνο?» ρώτησε η Άννα με ενδιαφέρον. «Σωστά. Αλλά μην ανησυχείς. Η θεία Μαρία θα είναι μαζί σου. Θα μείνω με τη θεία Μαρία». «Γιούπι». Η Άννα χτύπησε τα χέρια της από χαρά. «Η θεία Μαρία είναι καλή στο να φτιάχνει μπισκότα, οπότε ίσως φτιάξουμε μαζί». Βλέποντας την αθώα χαρά της κόρης της, η Ελένη ένιωσε ανακουφισμένη. Η Άννα πραγματικά εμπιστευόταν τη Μαρία και φαινόταν να ανυπομονεί να περάσει χρόνο μαζί της. Το επόμενο πρωί, η Ελένη σηκώθηκε νωρίς και ετοίμασε τα πράγματα της Άννας.
Αλλαξιές ρούχων, οδοντόβουρτσα, αγαπημένο λούτρινο ζωάκι, παραμύθια για τον ύπνο. Τα έβαλε όλα σε μια μικρή βαλίτσα. «Άννα, να είσαι καλό κορίτσι στο σπίτι της Θείας Μαρίας. Η μαμά θα γυρίσει την Πέμπτη το βράδυ». «Εντάξει, μαμά, καλή δουλειά». Η Άννα χαιρέτησε με ενέργεια. Όταν η Μαρία ήρθε να την πάρει, η Ελένη εξέφρασε ξανά την ευγνωμοσύνη της. «Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν συμβεί οτιδήποτε, σε παρακαλώ επικοινώνησε αμέσως μαζί μου. Το φάρμακο για την αλλεργία της Άννας είναι στη βαλίτσα. Η ώρα του ύπνου της είναι 8:30. Μην ανησυχείς. Άφησε τα πάντα πάνω μου», χαμογέλασε καθησυχαστικά η Μαρία. «Καλό επαγγελματικό ταξίδι». Ένα ταξί έφτασε και η Ελένη κατευθύνθηκε προς το αεροδρόμιο. Μέσα από το παράθυρο του αυτοκινήτου μπορούσε να δει τη μικρή φιγούρα της Άννας να περπατά χέρι-χέρι με τη Μαρία. Η κόρη της γύρισε και χαιρέτησε, και η Ελένη ανταπέδωσε τον χαιρετισμό. Στο αεροπλάνο η Ελένη σκεφτόταν την καλοσύνη της γειτόνισσάς της. Πόσο καθησυχαστικό ήταν να έχει κάποιον σαν τη Μαρία κοντά της. Όταν μεγαλώνεις ένα παιδί μόνη, μερικές φορές η μοναξιά μπορεί να γίνει συντριπτική. Ωστόσο, το να έχεις έναν τόσο κατανοητικό άνθρωπο δίπλα σου έκανε αυτό το βάρος να φαίνεται λίγο ελαφρύτερο. Ενώ κοιτούσε το τοπίο πάνω από τα σύννεφα, η Ελένη έκανε μια προσευχή ευγνωμοσύνης για τη Μαρία στην καρδιά της. Θα έκανε αυτό το επαγγελματικό ταξίδι επιτυχημένο, και σίγουρα θα επέστρεφε στην κόρη της την Πέμπτη το βράδυ. Και κάποια μέρα, όταν η Μαρία θα είχε πρόβλημα, θα μπορούσε να βοηθήσει με τον ίδιο τρόπο. Ο γαλάζιος ουρανός της Θεσσαλονίκης απλωνόταν μέσα από το παράθυρο του αεροπλάνου. Το αεροδρόμιο ήταν γεμάτο κόσμο. Ενώ περίμενε για την αναχώρηση στην πύλη, η Ελένη έστειλε ένα μήνυμα στη Μαρία στο τηλέφωνό της. «Θα φτάσω στην Αθήνα γύρω στις 7, όπως είναι προγραμματισμένο. Θα έρθω να πάρω την Άννα, οπότε σε παρακαλώ πρόσεχέ την». Το διήμερο επαγγελματικό ταξίδι ήταν μεγάλη επιτυχία. Οι διαπραγματεύσεις για το συμβόλαιο με τον νέο πελάτη προχώρησαν ομαλά και κατάφεραν να εξασφαλίσουν ένα μεγάλο έργο για τα επόμενα 3 χρόνια. Ο προϊστάμενός της, ο Κώστας, εξέφρασε επίσης τη χαρά του στο τηλέφωνο και μίλησε θετικά για την προαγωγή της Ελένης. Ωστόσο, το μυαλό της Ελένης ήταν ήδη γεμάτο με σκέψεις για την Άννα. Ο χρόνος μακριά από την κόρη της φάνηκε μακρύς και ήθελε να την αγκαλιάσει το συντομότερο δυνατό. Στο αεροπλάνο έλεγχε επανειλημμένα το μπρελόκ και τη σοκολάτα από τη Θεσσαλονίκη που είχε αγοράσει ως σουβενίρ για την Άννα. Μόνο και μόνο η σκέψη του προσώπου που θα έκανε η κόρη της από χαρά έκανε την κούρασή της να εξαφανίζεται. Η Μαρία είχε στείλει καθημερινά μηνύματα με φωτογραφίες που έδειχναν ότι η Άννα περνούσε ευχάριστα. Φωτογραφίες από το παιχνίδι στο πάρκο, από το ψήσιμο μπισκότων μαζί, από την ανάγνωση παραμυθιών. Η Ελένη ήταν ειλικρινά ευγνώμων για τη στοργική φροντίδα της Μαρίας. Έφτασε στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος στις 6:30, λίγο νωρίτερα από το προγραμματισμένο. Η πόλη στο Σούρουπο ήταν πανέμορφη και ο άνεμος από τον σαρονικό κόλπο χάιδευε το μάγουλό της. Στο ταξί, η Ελένη επικοινώνησε με τη Μαρία για την άφιξή της. «Ελένη, καλώς ήρθες». Η Άννα ανυπομονούσε για την επιστροφή σου. Η φωνή της Μαρίας ήταν ζεστή. «Μπορείς να έρθεις να την πάρεις αμέσως. Έχουμε ήδη τελειώσει το βραδινό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έρχομαι αμέσως». Όταν έφτασε στην πολυκατοικία, η Ελένη επισκέφτηκε το δωμάτιο της Μαρίας στον 4ο όροφο. Όταν η πόρτα άνοιξε, η Άννα πετάχτηκε έξω. «Μαμά!» Τη στιγμή που αγκάλιασε το μικρό σώμα της κόρης της, όλη η κούραση των 2 ημερών εξαφανίστηκε. Τα μαλλιά της Άννας ήταν ακόμα αφράτα όπως πάντα, με την ίδια γλυκιά μυρωδιά. «Άννα, δεν ένιωσες μοναξιά χωρίς τη μαμά?» «Όχι, πέρασα ωραία με τη θεία Μαρία. Φτιάξαμε μπισκότα, κάναμε και παζλ και μου είπε πολλές ιστορίες». Η Άννα συνέχισε να μιλάει με ενθουσιασμό. Η Μαρία παρακολουθούσε με ένα χαμόγελο. Η Άννα ήταν πραγματικά καλό κορίτσι. Δεν υπήρξαν καθόλου προβλήματα. «Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω», είπε η Ελένη με ειλικρινή ευγνωμοσύνη. «Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Αν προκύψει κάτι ξανά, μη διστάσεις να ρωτήσεις». Αφού μάζεψαν τα πράγματα της Άννας, μητέρα και κόρη κατευθύνθηκαν στο δωμάτιό τους στον 5ο όροφο. Στο ασανσέρ, η Άννα χάρηκε πολύ που έλαβε το σουβενίρ της από τη Θεσσαλονίκη. «Μαμά, πώς ήταν η δουλειά σου?» «Πήγε πολύ καλά. Η σκληρή δουλειά μου αναγνωρίστηκε χάρη σε σένα, Άννα». Όταν βγήκαν από το ασανσέρ στον 5ο όροφο και περπατούσαν στον διάδρομο, η Άννα σταμάτησε ξαφνικά. «Μαμά, περίμενε ένα λεπτό. Τι συμβαίνει, Άννα?» Η κόρη της είχε μια προβληματισμένη έκφραση και έγειρε το κεφάλι της. Κάτι μου φαίνεται παράξενο». «Παράξενο? Πώς δηλαδή?» Η Άννα κοίταξε ψηλά στον αέρα σαν να έψαχνε τις λέξεις. «Λοιπόν, δεν μπορώ να το εξηγήσω καλά, αλλά μυρίζει διαφορετικά από το συνηθισμένο». Η Ελένη κοίταξε γύρω στον διάδρομο, αλλά δεν παρατήρησε κάτι ιδιαίτερα ασυνήθιστο. Μπορεί να ήταν η μυρωδιά από την καθαριότητα ή ίσως η μυρωδιά από το μαγείρεμα κάποιου άλλου ενίκου. Δεν πειράζει. Κάποιος μάλλον μαγειρεύει. Ωστόσο, όταν έφτασαν στην πόρτα τους, η Άννα σταμάτησε ξανά. Αυτή τη φορά κοιτούσε ψηλά με σοβαρή έκφραση. «Μαμά, το μπαλκόνι μας είναι περίεργο». Η Ελένη ακολούθησε το βλέμμα της κόρης της και κοίταξε προς τον ουρανό. Κάτι σίγουρα δεν πήγαινε καλά. Το παράθυρο του υπνοδωματίου, το οποίο σίγουρα είχε κλείσει πριν φύγει, ήταν ανοιχτό και οι λευκές δαντελένιες κουρτίνες ανέμιζαν στο βραδινό αεράκι. «Ω, έχεις δίκιο», συνοφριώθηκε η Ελένη.
αλλά ίσως το άνοιξε ο αέρας. Ωστόσο, μια αίσθηση ανησυχίας μεγάλωνε στην καρδιά της. Εκείνο το παράθυρο ήταν παλιό και βαρύ και δεν θα έπρεπε να ανοίγει μόνο από τον αέρα. Επιπλέον, ο τρόπος που ανέμιζαν οι κουρτίνες φαινόταν ασυνήθιστα έντονος. «Μαμά, είναι κανείς εκεί?» Η φωνή της Άννας έτρεμε από ανησυχία. «Δεν πειράζει, Άννα. Πιθανότατα είναι απλώς κάποιο λάθος». Η Ελένη χαμογέλασε για να καθησυχάσει την κόρη της, αλλά μέσα της ήταν ταραγμένη. Παρόλο που έλειπε για 2 ημέρες, δεν υπήρχε περίπτωση το παράθυρο να άνοιγε από μόνο του. Μήπως ο διαχειριστής της πολυκατοικίας, ο κύριος Γεωργίου, είχε μπει για κάποιο λόγο, αλλά θα έπρεπε να υπήρχε προηγούμενη ειδοποίηση. Η Άννα γατζώθηκε από το χέρι της μητέρας της. Η διαίσθηση ενός 6χρονου είναι μερικές φορές πιο οξία από αυτή ενός ενήλικα. Η ανησυχία που ένιωθε η κόρη της μπορεί να μην ήταν αβάσιμη. «Μαμά, φοβάμαι». «Δεν πειράζει, Άννα. Η μαμά είναι μαζί σου». Η Ελένη έβγαλε το τηλέφωνό της. Πρώτα θα επικοινωνούσε με τον διαχειριστή, τον κύριο Γεωργίου. Αν είχε μπει στο δωμάτιο για κάποια δουλειά, αυτό θα το εξηγούσε. Ωστόσο, η απάντηση του κυρίου Γεωργίου στο τηλέφωνο ήταν απρόσμενη. «Να μπω στο δωμάτιο». «Όχι, δεν έχω μπει. Δεν μπαίνω χωρίς την άδεια των ενίκων εκτός από περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης». Η καρδιά της Ελένης άρχισε να χτυπά γρήγορα. «Κύριε Γεωργίου, μόλις επέστρεψα σπίτι, αλλά το παράθυρο του υπνοδωματίου είναι ανοιχτό. Σίγουρα το είχα κλείσει πριν φύγω». Η ένταση μπήκε στη φωνή του κυρίου Γεωργίου. «Αυτό μπορεί να είναι πρόβλημα. Ας το ελέγξουμε αμέσως. Μην μπείτε στο δωμάτιο μόνες σας. Παρακαλώ, περιμένετε μέχρι να φτάσω». Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, η Ελένη έκανε άλλη μια κλήση. «Στην αστυνομία. Αστυνομία Αθηνών, παρακαλώ». Θα ήθελα να συμβουλευτώ για μια πιθανή διάρρηξη». Η φωνή της Ελένης έτρεμε. «Έλειπα για 2 ημέρες, αλλά όταν επέστρεψα σπίτι, ένα παράθυρο ήταν ανοιχτό». Ο τηλεφωνητής απάντησε ήρεμα. «Παρακαλώ, δώστε μου τη διεύθυνσή σας. Θα στείλουμε ένα περιπολικό. Για λόγους ασφαλείας, μην μπείτε στο δωμάτιο και περιμένετε έξω». Η Άννα αισθάνθηκε την ένταση της μητέρας της και έγινε πιο ανήσυχη. «Μαμά, υπάρχουν κακοί άνθρωποι. Δεν ξέρω, αλλά θα έρθουν αστυνομικοί για κάθε ενδεχόμενο. Μπορεί η Άννα να περιμένει γενναία». Η κόρη της έγνεψε. Έσφιξε σφιχτά το χέρι της μητέρας της και αποφάσισαν να περιμένουν στο λόμπι στο ισόγειο. 15 λεπτά αργότερα, ένα μπλε και άσπρο περιπολικό έφτασε μπροστά στην πολυκατοικία. Ένας ψηλός αστυνομικός βγήκε και πλησίασε την Ελένη. «Αστυνόμος Παύλου. Εσείς καλέσατε?» «Ναι, πρόκειται για το διαμέρισμα στον 5ο όροφο. Επέστρεψα από επαγγελματικό ταξίδι και ένα παράθυρο ήταν ανοιχτό». Εκείνη τη στιγμή έφτασε και ο διαχειριστής της πολυκατοικίας, ο κύριος Γεωργίου. Ήταν ένας μικρός όμως, πάντα ευγενικός μαζί τους, άντρας. «Είμαι ο Γεωργίου». Έφερα τα κλειδιά, ο αστυνόμος Παύλου επιβεβαίωσε την κατάσταση. «Πρώτα θα μπω εγώ να ελέγξω. Παρακαλώ, περιμένετε έξω, και οι 2». Η Άννα έσφιξε σφιχτά το χέρι της Ελένης. «Μαμά, είναι όντως εντάξει. Είναι εντάξει. Ο αστυνομικός είναι εδώ». Ωστόσο, η καρδιά της Ελένης ήταν γεμάτη ανησυχία. Αν όντως υπήρχε εισβολέας, τι μπορεί να είχε κλαπεί και γιατί έφυγαν με το παράθυρο ανοιχτό. Άκουσαν βήματα να ανεβαίνουν στον 5ο όροφο. Έπειτα, μετά από μια περίοδο σιωπής, η φωνή του αστυνόμου Παύλου αντήχησε κάτω. «Παρακαλώ, ανεβείτε. Πρέπει να μιλήσουμε αμέσως». Ο τόνος αυτής της φωνής γέμισε την Ελένη με ένα αίσθημα κακού προαισθήματος. Καθώς ανέβαινε τις σκάλες με την Άννα, οι χτύποι της καρδιάς της δυνάμωναν. Όταν έφτασαν στον διάδρομο του 5ου ορόφου, ο αστυνόμος Παύλου περίμενε με σοβαρή έκφραση. Η πόρτα του διαμερίσματος της Ελένης ήταν ορθάνυχτη και μπορούσε να δει μέσα. Με μια μόνο ματιά μπορούσε να καταλάβει ότι το δωμάτιο είχε λεηλατηθεί. «Θα ήταν καλύτερα αν η κόρη σας περίμενε κάτω», είπε ο αστυνόμος Παύλου απαλά στην Άννα. «Κύριε Γεωργίου, θα μπορούσατε να προσέξετε το κοριτσάκι στο λόμπι στο ισόγειο». Ο διαχειριστής έδειξε κατανόηση και πήρε το χέρι της Άννας. «Άννα, ας περιμένουμε κάτω μαζί. Η μαμά σου θα κατέβει σύντομα». Η Άννα κοίταξε τη μητέρα της με ανησυχία. «Θέλω να μείνω με τη μαμά». «Δεν πειράζει, Άννα. Μόνο για λίγο. Μείνε με τον κύριο Γεωργίου». Η Ελένη χάιδεψε απαλά το μάγουλο της κόρης της. Αφού η Άννα κατέβηκε, ο αστυνόμος Παύλου οδήγησε την Ελένη στο δωμάτιο. Τη στιγμή που μπήκε στο σαλόνι, η Ελένη έμεινε άφωνη. Τα μαξιλάρια του καναπέ ήταν πεταμένα στο πάτωμα και όλα τα συρτάρια του επίπλου της τηλεόρασης ήταν πεταμένα έξω. Βιβλία από τη βιβλιοθήκη ήταν απρόσεκτα πεταμένα στο πάτωμα και αρκετές οικογενειακές φωτογραφίες που κρέμονταν στον τοίχο είχαν πέσει στο πάτωμα με σπασμένα γυαλιά. Ένα κεραμικό βάζο, κοιμήλιο από τη μητέρα της, ήταν επίσης σπασμένο σε κομμάτια με τα θράψματα σκορπισμένα στο χαλί. «Το υπνοδωμάτιο και η κουζίνα είναι στην ίδια κατάσταση», εξήγησε ο αστυνόμος Παύλου. «Αυτά είναι τυπικά ίχνη μιας διάρρηξης. Ο δράστης φαίνεται ότι έψαχνε για τη μαλφή». Η Ελένη κατευθύνθηκε στο υπνοδωμάτιο με τρεμάμενα χέρια. Όλα τα συρτάρια της τουαλέτας είχαν τραβηχτεί έξω με τα περιεχόμενα σκορπισμένα στο πάτωμα. Τα ρούχα στην ντουλάπα είχαν επίσης ψαχτεί βιαστικά. Αυτό που της πόνεσε περισσότερο την καρδιά ήταν ότι το συρτάρι του κομοδίνου ήταν εντελώς άδειο. Το ρολόι της γιαγιάς. Η φωνή της Ελένης έτρεμε. Υπήρχε ένα χρυσό ρολόι τσέπης που κληρονόμησα από τη μητέρα μου
και μικρά διαμαντένια σκουλαρίκια από όταν ο Νίκος μου έδωσε το δαχτυλίδι των αραβώνων μου. Ο αστυνόμος Παύλου κρατούσε σημειώσεις στο σημειωματάριό του ενώ άκουγε. Υπάρχει κάτι άλλο που εκλάπει. Η Ελένη έλεγξε την κουζίνα. Τα 300 ευρώ σε μετρητά έκτακτης ανάγκης που κρατούσε εκεί είχαν επίσης εξαφανιστεί. Η τηλεόραση του σαλονιού και ο φορητός υπολογιστής ήταν ασφαλείς, αλλά τα μικρά πολύτιμα κοσμήματα είχαν στοχοποιηθεί. Τα μετρητά εκλάπησαν, αλλά δεν άγγιξαν την τηλεόραση ή τον υπολογιστή. Αυτή δεν είναι δουλειά επαγγελματία, ανέλησε ο αστυνόμος Παύλου. Ένας επαγγελματίας θα είχε πάρει και τις ηλεκτρονικές συσκευές. Αυτή ήταν πιθανότατα δουλειά ερασιτέχνη που στόχευε σε αντικείμενα που θα μπορούσαν εύκολα να μετατραπούν σε μετρητά. Η Ελένη κοίταξε γύρω στο δωμάτιο σκεπτόμενη. Αλλά πώς μπήκαν μέσα? Είχα κλειδώσει και έκλεισα τα παράθυρα. Δεν υπάρχουν σημάδια παραβίασης της εξώπορτας. Πιθανότατα απέκτησαν ένα κλειδί με κάποιο τρόπο. Ο αστυνόμος Παύλου διάλεξε προσεκτικά τα λόγια του. Ή θα μπορούσε να είναι δουλειά κάποιου από μέσα. Εκείνη τη στιγμή κάτι γυάλισε στο πάτωμα του σαλονιού. Όταν η Ελένη πλησίασε για να δει, ήταν μια μικρή πλαστική κάρτα. Τη σήκωσε για να δει ότι ήταν ένα φοιτητικό πάσο. Αυτό. Η Ελένη κοίταξε επίμονα το πάσο. Η φωτογραφία έδειχνε το πρόσωπο ενός νεαρού άνδρα που αναγνώρισε. Το όνομα που έγραφε ήταν Πέτρος Δημητρίου. Πέτρος, ο αστυνόμος Παύλου πήρε το φοιτητικό πάσο. Πέτρος Δημητρίου, τον γνωρίζετε. Στο μυαλό της Ελένης τα κομμάτια του παζλ άρχισαν να συνδέονται. Είναι ο γιος της Μαρίας, της γειτόνισσάς μου. Η έκφραση του αστυνομικού άλλαξε. Ο γιος της γειτόνισσάς σας. Καταλαβαίνω ότι είναι φοιτητής. Ναι, αλλά άκουσα ότι ζούσε μόνος του. Σε μια εστία στην Πανεπιστημιούπολη. Η φωνή της Ελένης ήταν μπερδεμένη. Αλλά γιατί το φοιτητικό του πάσο είναι εδώ? Ο αστυνόμος Παύλου πήρε τον ασύρματό του. Κέντρο, εδώ Παύλου. Βρέθηκε φοιτητικό πάσο σε σκηνή διάρρηξης. Πιθανώς ύποπτος. Ζητώ επαλήθευση διεύθυνσης και έλεγχο ιστορικού. Το κεφάλι της Ελένης στριφογύριζε. Ο γιος της Μαρίας, ο Πέτρος, λαιλάτισε το δωμάτιό της. Αλλά γιατί? Και το ήξερε η Μαρία. «Κυρία Ελένη, πρέπει να μιλήσουμε με τη γειτόνισσά σας λεπτομερώς», είπε ο αστυνόμος Παύλου. «Αν είναι δυνατόν, τώρα αμέσως». Αλλά η Μαρία πρόσεχε την Άννα για 2 ημέρες. Είναι ένας πολύ ευγενικός άνθρωπος. Η Ελένη δεν μπορούσε να το πιστέψει. Δυστυχώς αυτό το φοιτητικό πάσο είναι αποφασιστική απόδειξη. Δεν θα μπορούσε να βρεθεί εδώ κατά λάθος. Οι δυο τους κατέβηκαν στον 4ο όροφο και χτύπησαν την πόρτα της Μαρίας. Μετά από λίγο, η Μαρία εμφανίστηκε. Έδειχνε το συνηθισμένο της ζεστό χαμόγελο, αλλά όταν είδε τον αστυνομικό, η έκφρασή της σκλήρινε. «Ελένη, τι συμβαίνει? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα?» Ο αστυνόμος Παύλου έδειξε το φοιτητικό πάσο. «Αναγνωρίζετε αυτό το πάσο?» Το πρόσωπο της Μαρίας χλώμιασε. «Αυτό είναι του Πέτρου. Του γιού σας, σωστά. Πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή?» Η Μαρία δεν μπορούσε να κρύψει την ταραχή της. «Στην πανεπιστημιακή εστία, αλλά γιατί είναι εδώ η αστυνομία. Έγινε διάρρηξη στο δωμάτιο της κυρίας Ελένης και αυτό το φοιτητικό πάσο βρέθηκε στη σκηνή», εξήγησε ήρεμα ο αστυνόμος. «Πρέπει να μιλήσουμε με τον γιο σας». Η Μαρία ακούμπησε στον τοίχο. «Αυτό είναι αδύνατο». «Μαρία», η Ελένη έβαλε το χέρι της στον ώμο της φίλης της. «Αν ξέρεις κάτι, σε παρακαλώ πες μας». Εκείνη τη στιγμή ακούστηκαν βήματα από το πίσω μέρος του διαμερίσματος. Εμφανίστηκε ένας νεαρός άνδρας. Η Ελένη τον είχε ξαναδεί. Ήταν το ίδιο πρόσωπο με τη φωτογραφία του φοιτητικού πάσου. «Μαμά, τι είναι όλη αυτή η φασαρία?» Όταν ο Πέτρος είδε τον αστυνομικό, ταράχτηκε φανερά. Ο αστυνόμος Παύλου ενήργησε γρήγορα. «Πέτρο Δημητρίου, θα θέλαμε να σας ανακρίνουμε ως ύποπτο για διάρρηξη». Ο Πέτρος προσπάθησε να τρέξει, αλλά δεν υπήρχε διαφυγή στον στενό διάδρομο. «Περιμένετε», φώναξε η Μαρία. «Αφήστε με να εξηγήσω. Εγώ το έκανα». Η Ελένη κοίταξε τη Μαρία με δυσπιστία. «Μαρία, τι λες? Ο Πέτρος έχει χρέη. Δεν μπορεί να πληρώσει ούτε τα δίδακτρά του. Εγώ δεν βγάζω αρκετά μόνο με τη δουλειά μου». Δάκρυα γέμισαν τα μάτια της Μαρίας. «Όταν άκουσα ότι θα έφευγε σε επαγγελματικό ταξίδι, μπήκα στον πειρασμό. Το κλειδί, έβγαλα ένα αντίγραφο όταν πήγα να πάρω τα πράγματα της Άννας». Η Ελένη σοκαρίστηκε. Η γειτόνισσα που εμπιστευόταν είχε προσποιηθεί ότι πρόσεχε την κόρη της, ενώ αντέγραφε το κλειδί του σπιτιού της και διέριξε το διαμέρισμα κατά την απουσία της. «Μαμά», φώναξε ο Πέτρος. «Εγώ το έκανα μόνος μου. Η μαμά δεν έχει καμία σχέση». Ο αστυνόμος Παύλου τους πέρασε χειροπέδες και στους δύο. «Θα ακούσουμε την αναλυτική ιστορία στο τμήμα». Η Μαρία κοίταξε την Ελένη. «Συγγνώμη, λυπάμαι πραγματικά, αλλά αγαπούσα αληθινά την Άννα. Σε παρακαλώ, πίστεψε τουλάχιστον αυτό». Η Ελένη δεν μπορούσε να απαντήσει. Ο πόνος της προδοσίας και ο φόβος ότι θα μπορούσε να είχε βάλει την κόρη της σε κίνδυνο έκαναν την καρδιά της να νιώθει ότι θα σπάσει. Αφού έφυγαν τα αστυνομικά οχήματα, η Ελένη συνάντησε την Άννα στο ισόγειο. Η κόρη της δεν καταλάβαινε τι είχε συμβεί, αλλά βλέποντας την έκφραση της μητέρας της έγινε ανήσυχη. «Μαμά, τι συνέβη στη θεία Μαρία?» Η Ελένη αγκάλιασε την κόρη της. Πώς θα μπορούσε να το εξηγήσει αυτό σε μια τόσο νεαρή καρδιά? Πώς θα μπορούσε να την κάνει να καταλάβει ότι κάποιος που εμπιστεύονταν ήταν στην πραγματικότητα κακός άνθρωπος? «Άννα, ας μείνουμε σε ένα ξενοδοχείο απόψε».
Δεν μπορούμε να πάμε σπίτι μέχρι να καθαρίσουμε το δωμάτιο. Μητέρα και κόρη πέρασαν εκείνη τη νύχτα σε ένα κοντινό ξενοδοχείο. Η Ελένη δεν μπορούσε να κοιμηθεί και συνεχώς σκεφτόταν τι είχε συμβεί. Ήταν όλη η καλοσύνη της Μαρίας υπολογισμένη ή υπήρχαν και γνήσια καλά συναισθήματα. Η πλήρης αλήθεια δεν ήταν ακόμα εντελώς σαφής. Ωστόσο, ένα πράγμα ήταν σίγουρο. Η Ελένη δεν θα εμπιστευόταν ποτέ ξανά τους ανθρώπους τόσο εύκολα. 2 μήνες αργότερα, η Ελένη έπινε τον πρωινό της καφέ στο διαμέρισμά της στον 5ο όροφο. Το φως του ήλιου του Δεκεμβρίου που έμπαινε από το παράθυρο ήταν ζεστό και το δωμάτιο είχε ανακτήσει την προηγούμενη ηρεμία του. Τα περισσότερα από τα κλεμμένα αντικείμενα δεν επέστρεψαν ποτέ, αλλά επίπλωσε τον χώρο με νέα έπιπλα χρησιμοποιώντας τα χρήματα της ασφάλειας και επισκέβασε ό,τι είχε σπάσει. Ωστόσο, η επούλωση των συναισθηματικών πληγών θα χρειαζόταν λίγο περισσότερο χρόνο. Η αστυνομική έρευνα αποκάλυψε την πλήρη εικόνα. Η Μαρία πιεζόταν από τα δίδακτρα του γιού της, του Πέτρου, και την αποπληρωμή των χρεών που είχε δημιουργήσει. Ο Πέτρος είχε εθιστεί στον τζόγο και είχε δανειστεί χρήματα από τοκογλύφους. Για να προστατεύσει τον γιο της, η μητέρα του είχε πλησιάσει την Ελένη 6 μήνες πριν και είχε χτίσει μια σχέση εμπιστοσύνης. Η προσφορά της να προσέχει την Άννα ήταν επίσης επειδή έψαχνε ευκαιρίες να εξερευνήσει το σπίτι και να αντιγράψει τα κλειδιά. Ήταν σχεδιασμένο, ψιθύρισε η Ελένη όταν έλαβε την εξήγηση από τον αστυνομικό. Η καλοσύνη της Μαρίας, οι εκφράσεις της όταν μιλούσε για την αγάπη για τον γιο της, οι ζεστές της αλληλεπιδράσεις με την Άννα. Δεν ήταν όλα υποκριτικά, αλλά υπήρχε εξαπάτηση στα θεμέλια. Στη δίκη, η Μαρία έλαβε ποινή με αναστολή. Ο Πέτρος έλαβε αναστολή, αλλά αποβλήθηκε από το πανεπιστήμιο. Και οι δύο εξαφανίστηκαν από την πολυκατοικία και η Ελένη δεν ήξερε πού είχαν πάει. Ούτε ήθελε να μάθει. «Μαμά, αναρωτιέμαι αν ο νέος γείτονας είναι καλός άνθρωπος», ρώτησε η Άννα τρώγοντας τις τηγανίτες του πρωινού της. Ένας νέος ένοικος είχε μετακομίσει στο δωμάτιο της Μαρίας στον 4ο όροφο την περασμένη εβδομάδα. Είχαν ανταλλάξει τυπικούς χαιρετισμούς, αλλά η Ελένη κρατούσε προσεκτικά την απόστασή της. «Δεν ξέρω, αλλά μπορούμε να πάρουμε τον χρόνο μας για να τους γνωρίσουμε σιγά-σιγά». Από το περιστατικό, η σκέψη της Ελένης για τις ανθρώπινες σχέσεις είχε αλλάξει. Δεν εμπιστευόταν πλέον τους ανθρώπους τόσο εύκολα όσο πριν, αλλά ταυτόχρονα έμαθε την κενότητα του να υποψιάζεσαι τους πάντες. Οι άλλοι ένοικοι της πολυκατοικίας ανησύχησαν όταν έμαθαν για το περιστατικό. Το ηλικιωμένο ζευγάρι στον 3ο όροφο έφερε σπιτική σούπα και το νεαρό ζευγάρι στον 6ο όροφο προσφέρθηκε να προσέχει το σπίτι. Είναι σημαντικό να εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους, αλλά είναι επίσης απαραίτητο να είσαι προσεκτικός, ψιθύρισε η Ελένη σαν να το υπενθύμιζε στον εαυτό της. Ο Νίκος έμαθε για το περιστατικό και επέστρεψε αμέσως σπίτι. Διέκοψε τη δουλειά του στην Κύπρο και αποφάσισε να αλλάξει δουλειά. «Δεν υπάρχει δουλειά πιο σημαντική από την οικογένεια», είπε αγκαλιάζοντας την Ελένη. «Συγγνώμη που άφησα και την Άννα και εσένα μόνες». Αυτή τη στιγμή, ο Νίκος εργάζεται σε μια τοπική εταιρεία μηχανικών και γυρίζει σπίτι κάθε βράδυ. Το εισόδημα είναι μικρότερο από πριν, αλλά η αξία του να είναι μαζί ως οικογένεια ήταν αναντικατάστατη. Η Άννα επίσης έμαθε πολλά από αυτή την εμπειρία. Στην αρχή ήταν μπερδεμένη, ρωτώντας γιατί η θεία Μαρία έκανε κακά πράγματα, αλλά όταν της το εξήγησαν με τον καιρό, έδειξε κατανόηση. «Οι άνθρωποι μερικές φορές κάνουν κακά πράγματα όταν έχουν πρόβλημα», είπε η Άννα με μια ώριμη έκφραση. «Αλλά ακόμα και αν κάνουν κακά πράγματα, αυτό δεν λύνει τα προβλήματά τους, σωστά». Η Ελένη έμεινε έκπληκτη από τη διορατικότητα της 6χρονης κόρης της. Με τον δικό της τρόπο καταλάβαινε την πολυπλοκότητα του κόσμου και σκεφτόταν το σωστό και το λάθος. «Σωστά, Άννα. Γι' αυτό, όταν έχουμε πρόβλημα, πρέπει να ζητάμε βοήθεια με το σωστό τρόπο». Το μεγαλύτερο μάθημα που πήραν από το περιστατικό ήταν η σημασία των οικογενειακών δεσμών. Η οικογένεια δεν είναι μόνο οι συγγενείς εξ αίματος. Οι σχέσεις όπου οι άνθρωποι μπορούν πραγματικά να υποστηρίξουν ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές είναι αυτό που κάνει μια οικογένεια. Η επιστροφή του Νίκου στο σπίτι, η θερμή υποστήριξη από τους ενίκους της πολυκατοικίας και η βαθιά σχέση εμπιστοσύνης με την κόρη της. Αυτή ήταν η αληθινή θησαυρή της Ελένης. Τώρα που πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, η Ελένη νιώθει μια ήσυχη ικανοποίηση. Το ρολόι της γιαγιάς και τα διαμαντένια σκουλαρίκια δεν επέστρεψαν ποτέ, αλλά κέρδισε περισσότερα από όσα έχασε. Την οικογενειακή ενότητα, την ικανότητα να κρίνει τους ανθρώπους και τη δύναμη να ξεπερνά τις δυσκολίες. Αφού η Άννα έφυγε για το σχολείο, η Ελένη σκεφτόταν ενώ ετοιμαζόταν για τη δουλειά. Απρόσμενα γεγονότα συμβαίνουν στη ζωή. Θα υπάρξουν στιγμές που άνθρωποι που εμπιστευόσουν θα σε προδώσουν. Ωστόσο, και πάλι δεν πρέπει να κόβεις τις σχέσεις με τους ανθρώπους. Είναι σημαντικό να είσαι προσεκτικός, αλλά να κρατάς την καρδιά σου ανοιχτή και να χτίζεις νέες σχέσεις. Ο σαρωνικός κόλπος, ορατός από το μπαλκόνι, έλαμπε ειρηνικά και σήμερα. Μια νέα μέρα επρόκειτο να ξεκινήσει. Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα και αποφάσισε να συνεχίσει να προχωρά προς το μέλλον μαζί με την οικογένειά της, με ελπίδα.